εσένα ακόμη unboxing. Σήμερα θα σου παρουσιάσουμε μία οικονομική ψύκτρα για υπολογιστή, για τη CPU μας. Είναι η Turbo X. Δεν ξέρω αν μου αρέσουν τα προϊόντα Turbo X. Θα το μάθουμε αυτό. Εδώ όπως αναφέρει είναι και για Intel και για AMD. Η διαστάση του ανεμιστήρα είναι 120x25mm. Έχει 4 αγωγούς θερμότητας, αθόρυβη λειτουργία, ρύθμιση των στροφών και δυνατότητα προσθήκης ανεμιστήρα. Και φυσικά έχει μπλε φωτισμό. Από ό,τι μας αναφέρει εδώ, κάνει για socket 1151, 2011, 1366, 1156. Γενικά μιλάει ότι κάνει για όλα τα socket και για AMD, για όλα τα socket. Ας δούμε όμως κατά πόσο ισχύει αυτό. Έχω ήδη στον υπολογιστή μου μια παρόμοια ψύκτρα, βέβαια είναι της Cooler Master, πολύ καλή μπορώ να πω, αποδοτική. Στα χαρακτηριστικά αναφέρει ότι έχει 15 decibel θόρυβο έως 31. Του πλαισίου μας λέει ότι έχει από 21 έως 32. Η ροή του αέρα λέει είναι στα 20 CFM. Ενώ εδώ έχουμε από 24 έως 70. Πάμε να δούμε όμως τι έχει το κουτί. Πρώτα συναντάμε ένα κουτάκι. Το οποίο δεν θέλει να βγει, είναι ο ανεμιστήρας. Ανεμιστήρας. Θα έλεγα λίγο ψεύτικο σε σχέση με άλλους ανεμιστήρες που έχω δει. Παρ' όλα αυτά, ας δούμε παρακάτω τι έχω. Και ναι, με εντυπωσιάζει γιατί έχει μέσα τα κουτιά, τα φετζόλα αυτά τα προστατευτικά. Δεν περίμενα να είναι τόσο προσεγμένη συσκευασία. Βέβαια, η ψύκτρα δεν σου γεμίζει και πολύ το μάτι. Έχει και μια θερμογόγιμη πάστα. Εδώ βλέπετε έχει αρκετά πράγματα για να το συνδέσουμε στα σόκετ, ανάλογα με το σόκετ που θέλουμε. Και φαντάζομαι ότι αυτά εδώ τα σίδερα είναι για να κρατάνε τον ανεμιστήρα στη θέση του. Καθώς και 4 βιδούλες. Και έχει και κάποια αυτοκόλλητα τα οποία μάλλον είναι για να κουμπίσει επάνω η ψύκτρα. Πάμε να τις αναρμολογήσουμε. Εδώ έχει ένα χάρτη με οδηγίες, ο οποίος είναι στα ελληνικά. Μ' αρέσει αυτό, μπράβο του. Γενικά τα Turbo X προϊόντα δεν ξέρω κατά πόσο ικανοποιούν τους περισσότερους. Παρ' όλα αυτά θα σας πούμε τις εντυπώσεις μας, αφού έχουμε μια παρόμοια ψύκτρα, κατά πόσο είναι ικανοποιητικά τα προϊόντα ή όχι. Τις οδηγίες μας δείχνει να κολλήσουμε εδώ αυτά τα αυτοκόλλητα, τα οποία τελικά δεν ήταν για να κάνει καλύτερη μόνωση, είναι για να μην ακουμπάει ο ανεμιστήρας πάνω στην ψύκτρα μας. Κολλάμε λοιπόν εδώ αυτά τα αυτοκόλλητα, τα οποία έχουν κόλλα 3M. Τοποθετούμε τον ανεμιστήρα για ακριβώς που το θέλουμε και περνάμε αυτά εδώ πέρα και πρέπει να τα πιάσουμε
Πλάιδες Ψύπρας. Πανέξυπνο. Wow. Ναι, κάπως έτσι. Και γιατί δεν βάζανε μια τσίχλα? Νομίζω ότι το Cooler Master είναι κλάσης ανώτερο. Αυτός που σχεδίασε τον τρόπο με τον οποίο θα πιάνει το ανεμιστήρας, δεν ξέρω τι έχει σπουδάσει. Προφανώς και δεν μου αρέσει. Θα προτιμούσα κάτι πιο σταθερό. Εκτός αν το βάζω λάθος εγώ, δεν ξέρω, αλλά και στις οδηγίες κάτι τέτοιο δείχνει. Αυτό ήταν το βίντεο μας, παιδιά, για αυτήν την εβδομάδα. Μία ψύκτρα Turbo X, Turbox, όπως ακούω κάποιους να το λένε. Δώσαμε μια μάχη για να βάλουμε εδώ τα τέτοια. Δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσο σταθερή όσο μια άλλη που κουμπώνει απευθείας. Δηλαδή έχει βάση που μπαίνει ο ανεμιστήρας. Παρ' όλα αυτά, η τιμή της κυμαίνεται στα 35 ευρώ. Ενώ μια άλλη aftermarket ψύκτρα επώνυμη μπορείτε να τη βρείτε περίπου στα 40 με 45 ευρώ. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας μέχρι το τέλος. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like, share και subscribe. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.